Κατέβα κάτω να μου. Ρε, βάλ' το πόδι μέσα ρε. Εγώ έκατσα κιόλα. Ρε, τα πουλία. Λοιπόν, σε μετράω. Μαλάκα, πώς χώρες εκεί μέσα, μαλάκα. Ξέρω εγώ. Ω, μάνα. Έλα, χώρισε και ο Νίκος. Κάτσε γιατί είναι κλειτό. Κάτσε κατεβάζουμε 5-6 χιλιόμετρα το παντελή. Ρε, τώρα μαξιλάρι πήραμε. Ακόμα δεν είμαστε από πάνω. Ζίου. Έλα, ποιος κάνει πιο πολύ, για να δούμε. Ρε μαλάκα, εγώ βρίσκω κάτω. Εγώ τι κάνω, μαλάκα. Δέσε τώρα μαλάκα που ζω κάτω. Λέω πως θα βγείτε θέλω. Καλή ερώτηση. Εντάξει. Ρε αυτό κάνει και σούζε. Ωχ, πάρες να κάνεις βούρα λέει. Πάμε την άλλη. Γεια, στον καυτούμα. Ω, αμά. Πάμε στα άλλα, μαλάκα, δεν μπορώ να κάνεις αυτό. Κάτσε να ξεσχυνώσουμε. Φύγε γάμο, το ξεστάω. Κόκκινο έβαλε και φτιάξει ο χρόνος. Αυτό βρήκα μπροστά ρε μαλάκα. Ω, ναι ρε. Έβρικα. Πώς καθόμουν πριν ρε μαλάκα να πήρε. Ω, Wow, ρε αυτός πάει καλά.